Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 5 Μαρτίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας όπως πάντα με την Ουκρανία. Δεν θα αναφερθούμε σε λεπτομέρειες γιατί ορισμένοι φίλοι λένε ξεκινάω λέει την εκπομπή, περνάω τα πρώτα λεπτά που αναφέρονται στην Ουκρανία και πάω κατευθείαν. Εντάξει, θα είμαστε λίγο συνοπτικοί. Συνεχίζονται οι μάχες, αλλά δεν έχουμε σημαντικές εξελίξεις, άξιες αναφοράς τέλος πάντων. Το πιο σημαντικό γεγονός είναι ότι επισκέφθηκε χθες ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας, ο Σοϊγκού, την περιοχή του Ντονέτσκ. Είδαμε κάποιες φωτογραφίες ότι έκανε επιθεώρηση σε κάποια ερείπια τους στρατιώτες. Δεν αναφέρθηκε σε ποια περιοχή, είναι πιθανόν για λόγους ασφαλείας. Έδωσε στους στρατιώτες, υποτίθεται, και κυκλοφόρησαν αυτές οι εικόνες για να δώσει θάρρος και να αναπτερώσει το ηθικό των Ρώσων στρατιωτών. Ένα άλλο ζήτημα πάλι που σχετίζεται με τα επιχειρησιακά στην Ουκρανία είναι ότι η Ελβετία πούλησε 100 Leopard 1, τα οποία τα είχε σε αποθήκευση, γιατί έχει προμηθευτεί Leopard 2 η Ελβετία. Η Ελβετία, ένα κράτος χωρίς εχθρούς, έχει ισχυρή εθνική άμυνα, δηλαδή έχει τα καλύτερα άρματα του κόσμου. Διότι κανένα κράτος χωρίς άμυνα δεν μπορεί να υπάρξει. Μόνο εμείς είχαμε αυτές τις τρέλες στο μυαλό μας, ότι θα μπορούσαμε χωρίς να προστατεύουμε τη χώρα μας να υπάρχουμε. Η Ελβετία με τόσα λεφτά και με τόσες επιρροές στον κόσμο και ένα κράτος ουδέτερο αγόρασε πριν από 2-3 χρόνια Leopard 2. Τα 100 Leopard 1 που είχε λοιπόν τα πουλάει στη Rhine Metal, στο εργοστάσιο από το οποίο τα αγόρασε, και πλέον τα πουλάει όμως, και πλέον η Rhine Metal θα τα δώσει με κάποιο τρόπο στην Ουκρανία. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα που έκανε την Ρωσία να καταγγέλει την Ελβετία ότι έχει χάσει το χαρακτήρα της ουδέτερης χώρας, που ήταν ίσως τις ελάχιστες χώρες στον κόσμο που ήταν ουδέτερη. Και υπάρχει και μια άλλη δήλωση του Μετβέντεφ, το έχουμε πει, ότι αυτός που έχει αναλάβει τον ρόλο του κακού στη Ρωσία είναι πλέον ο Μετβέντεφ, όχι ο Πούτιν. Ο Πούτιν είναι σαν πρόεδρος, δεν μιλάει, ο οποίος είπε, επειδή υπάρχει ένα σενάριο, μια πληροφορία, μια είδηση ότι η Rhine Metal, ακριβώς επειδή η Ουκρανία περνάει αμετάκλητα πλέον στην πλευρά της Δύσης, και αυτό σημαίνει ότι θα οδηγηθεί σε μια πλήρη απορροσοποίηση των ενόπλων της δυνάμεων και θα αποκτήσει οπλικά συστήματα δυτικής κατασκευής, και για να μην είναι απολύτως εξαρτημένη θα δημιουργηθεί ένα εργοστάσιο της Rhine Metal μέσα στην Ουκρανία. Η Ουκρανία είναι μια μεγάλη χώρα, είναι αρματικό το έδαφος της αρκετούς μήνες το χρόνο, άρα τα άρματα θα παίξουν σημαντικό ρόλο στην άμυνα αυτής της χώρας. Θα δημιουργήσει ένα εργοστάσιο που θα παράγει άρματα Leopard στην Ουκρανία. Να σημειώσουμε ότι η Ουκρανία έχει αμυντική βιομηχανία, απλά δεν είναι ολοκληρωμένη. Ήταν τμήματα της αμυντικής βιομηχανίας της Σοβιετικής Ένωσης, τα οποία από μόνα τους δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν τη χώρα. Άρα έχει τεχνογνωσία, μπορεί να φιλοξενήσει, μπορεί να παράξει πράγματα, και στο μέλλον θα το κάνει. Και γίνεται πιθανότητα το πρώτο βήμα με προετοιμασίες για την ίδρυση ενός εργοστασίου της Rhine Metal. Να θυμίσουμε ότι συζητούσε με την Τουρκία για την ίδρυση ενός εργοστασίου για συμπαραγωγή μη επανδρομένων αεροσκαφών στην Ουκρανία, το οποίο νομίζω το τελευταίο διάστημα δεν περπατάει αυτό το πρόγραμμα. Τώρα, ο Μετβέντεφ λοιπόν έκανε μια δήλωση όχι απλά προειδοποιητική, απειλητική και προς την Ουκρανία και προς τη Γερμανία. Είπε, αν τελικώς κατασκευαστεί γερμανικό εργοστάσιο παραγωγής αρμάτων της Rhine Metal στην Ουκρανία, εμείς θα το εγκαινιάσουμε με πυράβλους Καλίμπρ. Ήταν μια ευθεία απειλή δηλαδή. Αυτά, δεν υπάρχουν τίποτα άλλα ζητήματα. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο σοβαρά. Αυτό που θα δούμε είναι ένα άρθρο στους New York Times του Thomas Meaney. Αξίζει να το διαβάσουμε ολόκληρο, δεν είναι μεγάλο, γιατί πραγματικά έχει νομίζω τεράστιο ενδιαφέρον και έχει πολύ ενδιαφέροντα μηνύματα, στέλνει πιο πολύ πιστεύω στην Ουκρανία.
Το μεγαλύτερο λάθος που έχει κάνει μέχρι στιγμής ο Βλαντιμίρ Πούτιν στην Ουκρανία είναι να δώσει στη Δύση την εντύπωση ότι η Ρωσία μπορεί να χάσει τον πόλεμο. Η βιαστική επίθεση στο Κίεβο δεν πέτυχε το σκοπό της. Το ρωσικό μεγαθύριο δεν φαίνεται πλέον τόσο τρομερό όσο παρουσιαζόταν. Ο πόλεμος έφτασε να είναι μία αναμέτρηση μεταξύ απογοητευμένων Ρώσων και ψυχωμένων Ουκρανών. Τέτοιες προσδοκίες αύξησαν φυσικά τους ουκρανικούς πολεμικούς στόχους. Ο πρόεδρος Ζελένσκι, που ήταν πριν σχεδόν ένα χρόνο οπαδός της ειρηνευτικής συμφωνίας στην Ουκρανία, ζητάει τώρα την ολοκληρωτική νίκη. Ανακατάληψη κάθε σπιθαμής του κατεχομένου από τη Ρωσία εδάφους συμπεριλαμβανομένης της Κριμαίας. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι οι Ουκρανοί δεν θα συμβιβαστούν με τίποτα λιγότερο. Οι ηγέτες της Ουκρανίας και ορισμένοι από τους δυτικούς υποστηρικτές τους ονειρεύονται ήδη δίκες τύπου Νιρεμβέργης κατά του Πούτιν και του στενού του κύκλου στη Μόσχα. Να πούμε εδώ, για να γίνει αυτό πρέπει να ιτηθεί ολοκληρωτικά η Μόσχα, να συνθηκολογήσει, να παραδοθεί, να μπει μια δοτή κυβέρνηση από τους δυτικούς και τότε να γίνει δίκαια. Αλλιώς δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα τώρα να συζητούνται αυτά. Κάποιοι φουσκώνουν τα μυαλά κάποιων εκεί πέρα. Το πρόβλημα είναι ότι η Ουκρανία έχει μόνο έναν σίγουρο τρόπο να πετύχει αυτό το κατόρθωμα στο εγγύς μέλλον. Για προσέξτε εδώ τι λέει ο Τόμας Μίνι. Την άμεση εμπλοκή του ΝΑΤΟ στον πόλεμο. Μόνο η πλήρης ανάπτυξη στρατευμάτων και οπλισμού του ΝΑΤΟ και των ΗΠΑ θα μπορούσε να επιφέρει μια συνολική ουκρανική νίκη σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτό θα το ξαναπώ. Μόνο η πλήρης ανάπτυξη στρατευμάτων και οπλισμού του ΝΑΤΟ και των ΗΠΑ θα μπορούσε να επιφέρει μια συνολική ουκρανική νίκη σε σύντομο χρονικό διάστημα. Τώρα λέω εγώ, αν γίνει κάτι τέτοιο, θα πρέπει να θεωρούμε ότι είναι πιθανή. Δεν λέω ότι θα γίνει και η εμπλοκή της Κίνας με κάποιο τρόπο στον πόλεμο. Τι σημαίνει αυτό? ΝΑΤΟ, Ρωσία, Κίνα, παγκόσμιος πόλεμος. Χωρίς την εμπλοκή του ΝΑΤΟ, ο Ουκρανικός στρατός μπορεί να κρατήσει τη γραμμή άμυνας και να ανακτήσει εδάφη, όπως έχει κάνει στο Χάρκοβο και τη Χερσόνα, αλλά η πλήρης νίκη είναι σχεδόν αδύνατη. Αν η Ρωσία μπορεί με τα βίας να προχωρήσει μερικές εκατοντάδες μέτρα την ημέρα στο Μπαχμούτ με κόστος από 50 έως 70 άνδρες καθημερινά, αφού οι Ουκρανοί είναι τόσο καλά οχυρωμένοι, πώς θα μπορούσαν οι Ουκρανοί να τα καταφέρουν καλύτερα ενάντια σε Ρώσους οχυρωμένους, για παράδειγμα στην Κριμαία? Το πρόβλημα για το Κίεβο, ωστόσο, είναι ότι πέρα από τις δημόσιες διαβεβαιώσεις, η Ουάσιγκτον δεν ενδιαφέρεται να εισέλθει άμεσα στον πόλεμο. Εδώ τώρα αρχίσουν τα δυνατά του άρθρου. Ο στρατηγός Μαρκ Μίλεϊ, αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ, έχει ήδη εκφράσει την άποψή του ότι η ολοκληρωτική νίκη είτε της Ρωσίας είτε της Ουκρανίας είναι ανέφικτη βραχυπρόθεσμα. Ούτε ο ένας μπορεί να νικήσει άμεσα, ούτε ο άλλος. Ο πρόεδρος Biden και ο σύμβολός του σε θέματα εθνικής ασφάλειας, Τζέικ Σάλιβαν, ήταν ανένδοτοι στο να μην εισέλθουν οι ΗΠΑ στη σύγκρουση, να μην γίνουν ενεργά μέρος του πολέμου. Ούτε το αμερικανικό κοινό έχει δείξει κάποια όρεξη για άμεση εμπλοκή. Οι ΗΠΑ μπορεί ακόμη και να έχουν συμφέρον στο να συνεχιστούν οι μάχες. Κοιτάξτε εδώ τι λέει. Καθώς ο πόλεμος μειώνει την ικανότητα της Ρωσίας να δρά αλλού στον κόσμο και αυξάνει την αξία των αμερικανικών ενεργειακών πόρων. Δύο στόχοι εξυπηρετούνται από τον πόλεμο, από τη συνέχιση του πολέμου στην Ουκρανία, όπως μας λέει ένας αρθρογράφος στο New York Times. Πρώτον, ότι η συνέχιση του πολέμου μειώνει την ικανότητα της Ρωσίας να δρά αλλού στον κόσμο. Δεύτερον, αυξάνει την αξία των αμερικανικών ενεργειακών πόρων. Δηλαδή τα δισεκατομμύρια που δίνουν οι Αμερικανοί για να συνεχίζεται ο πόλεμος επιστρέφουν όχι φυσικά στον κρατικό προϋπολογισμό, αλλά στα ταμεία των ενεργειακών γιγάντων που εξάγουν φυσικό αέριο σε μορφή LNG στην Ευρώπη με πολλαπλάσιες τιμές από την αμερικανική αγορά. Όπως είναι σήμερα το οικονομικό μέλλον της Ουκρανίας, φαίνεται βιώσιμο ακόμη και χωρίς τα εδάφη που κατέχει αυτή τη στιγμή η Ρωσία. Προσέξτε άλλο μήνυμα. Σου λέει ότι η Ουκρανία οικονομικά είναι βιώσιμη, ασχέτως και αν χάσει τα εδάφη που έχει. Το μήνυμα αυτό είναι στο Ζελένσκι. Η Ουκρανία δεν έχει μετατραπεί σε μια χώρα χωρίς έξοδο στη θάλασσα και εξακολουθεί να έχει υπό τον έλεγχό της 7 από τις 8 περιφέρειες με το υψηλότερο κατά κεφαλήν ακαθάριστο εθνικό προϊόν. 7 από τις 8.
Δηλαδή οι πιο πλούσιες περιφέρειες είναι στην κατοχή της, συνεχίζουν να είναι στην κατοχή της Ουκρανίας. Η Ουκρανία θα διακινδύνευε να θέσει σε κίνδυνο αυτή τη θέση σε μια αντεπίθεση. Γιατί μπορεί η αντεπίθεση να αποτύχει και να χάσει και άλλη περιφέρεια ή να την αποκόψουν από τη θάλασσα. Μόνο το μήνυμα του αρθρογράφου, μόνο η Ουάσιγκτον έχει τελικά τη δύναμη να αποφασίσει πόσο μέρος της Ουκρανίας θέλει να βάλει κάτω από την ομπρέλα της. Αυτό είναι συγκλονιστικό. Μόνο η Ουάσιγκτον έχει τη δύναμη να αποφασίσει πώς η Ουκρανία θα θέσει υπό την προστασία της. Μόνο η Ουάσιγκτον. Άρα όλα τα επιχειρήματα για τον Ουκρανικό στρατό πάνε στο βρόντο. Μόνο η Ουάσιγκτον μπορεί να το κάνει. Και οι Ευρωπαίοι κομπάρσι είναι. Η πραγματική επίσημη απροθυμία να συμπεριληφθεί η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ σπάνια ήταν πιο σαφής, ενώ ο δημόσιος εναγκαλισμός του Κιέβου δεν ήταν ποτέ πιο φλογερός. Απ' τη μια μεριά λέει δεν θα σε πάρω στο ΝΑΤΟ και απ' την άλλη μεριά εναγκαλίζονται το Κιέβο, μας λέει. Εν τω μεταξύ, οι Ευρωπαίοι ηγέτες μπορεί σύντομα να βρεθούν στη δυσάρεστη θέση να πείσουν τους Ουκρανούς ότι η πρόσβαση στην κοινή αγορά και το Ευρωπαϊκό Ταμείο Μάρσαλ είναι ένα αξιοπρεπές υποκατάστατο της ολοκληρωτικής νίκης. Της ολοκληρωτικής νίκης. Τι μας λέει δηλαδή? Παρατήστε τον πόλεμο, παρατήστε και τα εδάφη που έχουν οι Ρώσοι και ως αντάλλαγμα θα σας δώσουμε ένα Ευρωπαϊκό Ταμείο Μάρσαλ για να ανοικοδομήσετε τη χώρα σας και ελάτε και στην κοινή αγορά με κάποιο τρόπο, είτε ως μέλος είτε με κάποιο τρόπο. Για παράδειγμα μια τελωνειακή ένωση. Αυτό θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο σημαντικά άρθρα που θα μπορούσαμε να διαβάσουμε για την πορεία των εξελίξεων στην Ουκρανία. Ναι, νομίζω ότι είναι πολύ διδακτικό και δεν γράφτηκε σε μια εφημερίδα της γειτονιάς, σε μια εφημερίδα παγκόσμιας εμβέλειας και με ιδιαίτερο πολιτικό βάρος. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος της Ροσατόμ, Αλεξέη Λιχατσόφ, επισκέφθηκε την Τουρκία και συναντήθηκε με τον Υπουργό Ενέργειας της Τουρκίας, τον κύριο Φατίχ Ντονμέζ. Θέμα: η λειτουργία του πυρηνικού σταθμού στο Ακκουγιού της Μερσίνας που βρίσκεται πάνω από την Κύπρο, και αυτό είναι το γενικό. Το ειδικό, ότι επίκειται η μεταφορά πυρηνικού υλικού στο εργοστάσιο για να τοποθετηθεί στον πρώτο αντιδραστήρα και να αρχίσει σταδιακά η λειτουργία. Για να δούμε λοιπόν τι είπε ο κύριος Λιχατσόφ φεύγοντας από την Τουρκία. Όλες οι υποχρεώσεις της Ροσατόμ παραμένουν σε ισχύ. Ροσατόμ είναι η Ρωσική Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας. Την άνοιξη φέτος θα μεταφερθεί στο σταθμό νεοπαραχθέν πυρηνικό καύσιμο. Κατόπιν τούτου, η εγκατάσταση του πυρηνικού σταθμού του Άκουγιου θα αποκτήσει το καθεστώς της μονάδας ατομικής ενέργειας, δήλωσε ο Αλεξέη Λιχατσόφ, διευθύνων σύμβουλος της Ροσατόμ, ολοκληρώνοντας την επίσκεψή του στην Τουρκία, όπου συναντήθηκε μεταξύ άλλων και με τον Υπουργό Ενέργειας της χώρας Φατίχ Ντονμέζ επιτόπου, εκεί στο Άκουγιου, στο εργοστάσιο. Στη συνέχεια, κατά τη διάρκεια αρκετών μηνών, σύμφωνα με τις απαιτήσεις του Διεθνούς Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας, θα δοκιμάσουμε τον εξοπλισμό και το καύσιμο απευθείας στον αντιδραστήρα. Πρόκειται για φιλόδοξο πρόγραμμα, αλλά θα το τηρήσουμε απαρέγκλιτα, είπε ο Λιχατσόφ, σύμφωνα με το ρωσικό πρακτορείο Interfax. Πάλι το ίδιο πρακτορείο σημειώνει ότι ο ρωσικός όμιλος θα είναι σχεδόν κατά 100% ιδιοκτήτης του νέου πυρηνικού σταθμού, ο οποίος κτίζεται στο Άκουγιο. Ο πυρηνικός σταθμός θα έχει 4 αντιδραστήρες. Ο πρώτος πυρηνικός αντιδραστήρας που άρχισε να χτίζεται στις 3 Απριλίου του 2018 αναμένεται να ολοκληρωθεί φέτος, εκεί θα μπει το πυρηνικό καύσιμο και θα λειτουργήσει με αφορμή τα 100 χρόνια από την ίδρυση της τουρκικής δημοκρατίας. Εκεί ο Ερντογάν θέλει να κάνει φιέστες, γινόμαστε πυρηνική δύναμη κτλ. Ο δεύτερος χτίζεται από τον Ιούνιο του 2020, ο τρίτος από τον Μάρτιο του 2021 και ο τέταρτος ξεκίνησε να χτίζεται μόλις τον Ιούλιο του περασμένου έτους. Εδώ λοιπόν συγκρατούμε τα εξής, ότι
ο σταθμός ανήκει εξ ολοκλήρου στη Ρωσία, άρα θα είναι υπό τον πλήρη έλεγχο της Ρωσίας. Με άλλα λόγια, αποκτά μία βάση η Ρωσία στη Μεσόγειο, η οποία θα έχει το χαρακτήρα σταθμού πυρηνικής ενέργειας. Είναι 4 πυρηνικοί αντιδραστήρες. Θα υπάρχει ο έλεγχος της Διεθνούς Επιτροπής Ατομικής Ενέργειας, αλλά εκεί, εξ όσων γνωρίζω, εκατοντάδες Ρώσοι επιστήμονες εκπαιδεύονται στην Ρωσία και θα εργάζονται στο πυρηνικό εργοστάσιο, στους πυρηνικούς αντιδραστήρες. Δηλαδή η Τουρκία, πέραν το ότι αποκτά ένα πυρηνικό εργοστάσιο και θα αποκτήσει ενεργειακή επάρκεια, νομίζω ότι θα καλύπτει περίπου το 20% της ενέργειας των αναγκών της χώρας ο σταθμός αυτός. Έχει στο πρόγραμμα να δημιουργήσει άλλους 2 σταθμούς, ένα στη Συνόπη και ένα στην Ανατολική Θράκη, και εμείς θα κοιτάμε τον ουρανό και θα λέμε ρομαντικές ιστορίες για την ενεργειακή μετάβαση. Τώρα, για το ενδεχόμενο όλη αυτή η τεχνογνωσία να χρησιμοποιηθεί κάποια στιγμή και για την απόκτηση πυρηνικών όπλων από την Τουρκία, εγώ το θεωρώ έναν εφιάλτη. Εξαρτάται φυσικά από τις εξελίξεις. Πάντως γνωρίζουμε ότι η Τουρκία έχει στο πρόγραμμά της να αποκτήσει πυρηνικά όπλα. Θα το κάνει όταν πρέπει. Όσον αφορά τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τι να πω. Θα δείτε παρακάτω πόσο υπολογίζουν την Τουρκία και πόσο υπολογίζουν την Ελλάδα, παρότι η Ελλάδα έχει δώσει τα πάντα. Να πούμε ότι ένα τεράστιο αμερικανικό πλοίο ξεφορτώνει σήμερα που μιλάμε στρατιωτικό υλικό στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, το οποίο θα μεταφερθεί στην ανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, ήτι σε δυνάμεις του ΝΑΤΟ στην Ρουμανία και στη Βουλγαρία. Δίνει δηλαδή η Ελλάδα, είναι ίσως ο πιο αξιόπιστος και πιστός σύμμαχος στο ΝΑΤΟ, να δούμε πώς αντιμετωπίζεται αυτό. Τώρα, την Πέμπτη έχουμε την ξεπαγώνη η τριμερής που γίνεται στους κόλπους του ΝΑΤΟ μεταξύ Σουηδίας, Φινλανδίας και Τουρκίας. Εκεί λοιπόν έχει αναπτυχθεί, καταρχάς να δούμε τον επόμενο, ναι. Λοιπόν, μισό λεπτό. Λοιπόν, έχει αναπτυχθεί, άρα παγωμένος είναι από τότε που ειδικά που κάηκαν που έκαψε εκείνος ο τύπος στη Σουηδία το Κοράνι, έχει παγώσει αυτή η διαδικασία, ξεπαγώνει την Πέμπτη και ξεπαγώνει μετά την επίσκεψη του κυρίου Μπλίνκεν. Απασχολεί σοβαρά το ΝΑΤΟ, τους κόλπους του ΝΑΤΟ αυτή η ιστορία. Υπάρχουν, όπως είπαμε, η Σουηδία θεωρεί ότι έκανε λάθος που έπεσε και αυτή στην παγίδα που της έστησαν να εμπλακεί σε διαπραγματεύσεις με την Τουρκία. Δεν είμαι εγώ, λένε πολιτικοί στη Σουηδία, που πρέπει να διαπραγματεύονται με την Τουρκία. Να διαπραγματευτεί το ΝΑΤΟ. Εγώ θέλω να μπω στο ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ ξέρω, δεν ξέρω την Τουρκία. Τι με βάλατε να διαπραγματεύομαι με αυτούς? Τι σας έφτεξα να έχω και αυτήν την πικρή εμπειρία, την τραυματική εμπειρία? Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν 2 σχολές σκέψης στο ΝΑΤΟ. Η μία λέει ότι ο Ερντογάν τελικώς θα υπαναχωρήσει και η άλλη λέει ότι θα παραμείνει ως έχει. Για να δούμε λίγο 2-3 κομμάτια από αυτό το θέμα. Λοιπόν, στο επίκεντρο των 2 σχολών σκέψης βρίσκονται οι φετινές τουρκικές εκλογές, οι οποίες θεωρούνται ως η μεγαλύτερη πολιτική απειλή που έχει αντιμετωπίσει ο Ερντογάν από τότε που είναι στην πολιτική. Δεν έχει χάσει ποτέ, τώρα κινδυνεύει να χάσει. Ή μάλλον, για να είμαστε ακριβείς, έχασε στις προηγούμενες αυτοδιοικητικές εκλογές τους μεγάλους δήμους. Βασικά την Κωνσταντινούπολη και την Άγκυρα. Και άλλους δήμους. Και τα Άνδανα, μητροπολιτικούς δήμους. Αλλά προσωπική ήττα θα είναι αυτή. Η εικόνα που δημιούργησε για έναν ισχυρό άνδρα που φέρνει αποτελέσματα για τον τουρκικό λαό έχει καταρρεύσει, εξηγεί ο Γκιονούλ Τόλ από το Ινστιτούτο Μέσης Ανατολής, που εξειδικεύεται στα θέματα που σχετίζονται με την Τουρκία. Υπάρχει πολύ αντιδυτικό και αντικουρδικό συναίσθημα στην Τουρκία αυτή τη στιγμή. Θα δείτε μετά, σας έχω έκπληξη γι' αυτό. Είναι ένα καλό θέμα και το εκμεταλλεύεται ο Ερντογάν. Αντιδυτικό και αντικουρδικό, συσπυρώνει τους πελάτες του. Αυτό είναι άρα, αφού υπάρχει αυτό, είναι δύσκολο να κάνει μια στροφή
και να πει ναι στην είσοδο της Σουηδίας, διότι εκεί θα φανεί απέναντι στο κοινό του και στους ψηφοφόρους του ότι είναι ένας αδύναμος ηγέτης. Ο Τόλ πιστεύει ότι υπάρχουν και άλλοι λόγοι για τους οποίους ο Ερντογάν δεν θέλει να αναστατώσει τον πρόεδρο της Ρωσίας, Βλαντιμίρ Πούτιν. Η Ρωσία είναι μια οικονομική σανίδα σωτηρίας για την Τουρκία μετά την επιβολή κυρώσεων από άλλα κράτη για τις δραστηριότητες της στη Συρία, τη στρατιωτική συνεργασία της με τη Ρωσία και άλλες εχθρικές δραστηριότητες, εξηγεί ο Τόλ. Χωρίς τα ρωσικά χρήματα, ο Ερντογάν δεν θα ήταν σε θέση να αυξήσει τους μισθούς ή να παράσχει οικονομική στήριξη στους φοιτητές. Τα έκανε αυτά για να πάρει ψήφος πριν το σεισμό. Τώρα υπόσχεται μαζική ανοικοδόμηση μετά το σεισμό. Έτσι η Ρωσία εξακολουθεί να είναι ένας ελκυστικός εταίρος για τον Ερντογάν σε κάθε τομέα. Όπως και πολλοί δυτικοί αξιωματούχοι, ο Τόλ πιστεύει ότι οι τουρκικοί ισχυρισμοί για τη Σουηδία και τη Φινλανδία που φιλοξενούν κατά την άποψή τους τρομοκράτες παρέχουν τέλεια κάλυψη στον Ερντογάν για να συνεχίσει να λέει όχι στο ΝΑΤΟ. Σου λέει, επειδή υπάρχει αυτή η άποψη στην τουρκική κοινή γνώμη, ότι υπάρχει απειλή τρομοκρατών, το κουρδικό είναι τρομοκρατική απειλή. Και αφού αυτοί φιλοξενούν τρομοκράτες με βάση το μυαλό του Ερντογάν ή τέλος πάντων την ρητορική του, πώς εγώ να πω ναι στο ΝΑΤΟ. Άρα θα οχυρωθεί πίσω από αυτό. Τώρα, οι αισιόδοξοι θεωρούν ότι θα μπορούσε να το κάνει ο Ερντογάν και να φανεί ότι υποχωρεί η Δύση, δηλαδή δίνοντάς στα F-16 και άρση διαφόρων κυρώσεων που υπάρχουν στην Τουρκία. Αν γίνει αυτό, θα μπορούσε ο Ερντογάν να το παρουσιάσει σαν νίκη και να πει επιστρέφω. Τέλος πάντων, επιτρέπω στη Σουηδία να μπει. Εδώ φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχει μια αναφορά στο CNN γι' αυτό μεγάλη. Έχει μέσα στο κάδρο και την Ουγγαρία, τον Ορμπάν δηλαδή, ότι η Τουρκία και η Ουγγαρία με την πολιτική τους, αυτή που προανέφερα, θα δώσουν το δικαίωμα τελικά στον Πούτιν να πανηγυρίζει, λέγοντας ότι το ΝΑΤΟ είναι διχασμένο, η Δύση είναι διχασμένη. Είναι ένα μεγάλο θέμα και παρότι η Τουρκία ακολουθεί αυτή την πολιτική, θα δούμε παρακάτω ότι δεν τη συμπεριφέρονται όπως θα περιμέναμε οι Δυτικοί, εννοώ δεν τιμωρείται. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε το επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι το εξής. Το Bloomberg έχει δημοσιεύσει πίνακες με τις εισαγωγές μικροτσίπς της Ρωσίας. Πέρυσι νομίζω γύρω στα $200 εκατομμύρια έκανε εισαγωγές. Τώρα με τις κυρώσεις έχουν πέσει νομίζω στο 1/4 οι εισαγωγές και το ερώτημα είναι πώς τις αναπληρώνει αυτές τις εισαγωγές σε μικροτσίπ, διότι χωρίς μικροτσίπ δεν μπορείς να κάνεις ούτε αυτούς τους πυράβλους που βλέπουμε τους κρούζ να εκτοξεύονται, ούτε άλλα οπλικά συστήματα. Είναι απαραίτητο υλικό για να κάνεις όπλα υψηλής τεχνολογίας, αλλά και όχι μόνο οπλικά συστήματα. Λέει λοιπόν το άρθρο ότι οι χώρες οι οποίες λειτουργούν ως παρακαμπτήριος για την Ρωσία και εισάγει η Ρωσία τα μικροτσίπ μέσω αυτών είναι οι εξής. Για ακούστε. Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, τα οποία οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δεν μπορούν να τα πιέσουν, η Σερβία δεν μπορούν να την πιέσουν, το Καζακστάν δεν μπορούν να το πιέσουν και ποιος άλλος? Η Τουρκία, που το είπαμε από την πρώτη μέρα αυτό. Την οποία Τουρκία είδα ότι υπάρχει μια κοινή δήλωση του Υπουργείου Οικονομικών και του Υπουργείου Δικαιοσύνης των ΗΠΑ που καλεί τις χώρες που παραβιάζουν και την Τουρκία, που παραβιάζουν το εμπάργκο και τις κυρώσεις να συμμορφωθούν, ότι θα επιληφθούν κυρώσεις και θα πληρώσουν τίμημα. Αυτά δεν ξέρω εσείς πόσο σοβαρά τα ακούτε. Το σίγουρο πάντως είναι ότι η Τουρκία δεν γράφει στα απαραίτητα στα παπούτσια αυτές τις και θα δείτε στο τέλος πώς στην ουσία επιβραβεύεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι μια μεγάλη έκπληξη. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ των ΗΠΑ, ο στρατηγός Μαρκ Μίλι, ένας επιβλητικός έτσι στρατηγός με πολλά μετά, ο ανώτατος στρατιωτικός διοικητής της ΗΠΑ, επισκέφθηκε χθες το Ισραήλ και ποια άλλη περιοχή?
επισκέφτηκε τη βορειοανατολική Συρία, δηλαδή την περιοχή όπου δεν υπάρχουν πάνω από 2.000 Αμερικανοί στρατιώτες, ίσως να υπάρχουν και κάποιοι μέλη ιδιωτικών εταιριών, ιδιωτικού στρατού ας πούμε, πιθανόν δεν το γνωρίζουμε αυτό, ή υπάρχουν άτομα τα οποία δεν είναι καταγεγραμμένα, οι οποίες δυνάμεις αυτές συνεργάζονται με τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας στον αγώνα εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Βρίσκονται ανατολικά του Εφράτη, σε μια περιοχή που είναι περίπου το 1 τρίτο της Συριακής επικράτειας, και στην περιοχή της Ιεράπολης που βρίσκεται δυτικά του Εφράτη. Οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, η ραχοκοκαλιά της αποτελείται από Κούρδους, τους οποίους η Τουρκία θεωρεί ότι είναι προέκταση του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος του ΠΚΚ, που δεν είναι έτσι, μπορεί να υπάρχουν 5-10 στελέχη, αλλά εκεί είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι Σύριοι και οι οποίοι έχουν μια συγκεκριμένη άποψη και θέλουν να κάνουν αυτό που κάνουν. Δεν έχουν κάνει επιθέσεις εναντίον της Τουρκίας από το έδαφος της Συρίας, άρα η Τουρκία δεν έχει κανένα δικαίωμα να εμπλέκεται σε αυτή την περιοχή. Γιατί εμπλέκεται και γιατί θεωρεί απειλή αυτή την κατάσταση? Διότι θεωρεί το εξής. Έχουμε πει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής με την πρώτη τους επέμβαση στον κόλπο, με την επιχείρηση καταιγίδα της ερήμου το 1991-92 και με τη δεύτερη με την ανατροπή του Σαντάμ Χουσεΐν το 2003, αν δεν κάνω λάθος, ναι, το 3 πρέπει να ήταν, τότε δημιουργήθηκε και αναγνωρίστηκε το 2005 με το Σύνταγμα του Ιράκ η αυτονομία της περιοχής του Κουρδιστάν. Νότιο Κουρδιστάν, Βόρειο Ιράκ, το ίδιο είναι. Και εκεί λειτουργεί υπάρχει ένας πρόεδρος της Δημοκρατίας της αυτόνομης περιοχής, πρωθυπουργός, Υπουργικό Συμβούλιο και Κοινοβούλιο. Η επίσημη γλώσσα είναι τα κουρδικά, υπάρχει μια οντότητα κουρδική εκεί. Τραυματισμένη φυσικά, έκανε ένα δημοψήφισμα το οποίο μόλις το έκανε επιχείρησαν να την πνίξουν αυτή την περιοχή και το Ιράκ, τη Βαγδάτη, και η Τουρκία και το Ιράν, που αντιτίθεται στη δημιουργία ενός ανεξάρτητου κουρδικού κράτους. Παρ' όλα αυτά, ένα τραυματισμένο αυτόνομο κουρδικό κράτος υπάρχει εκεί, αναγνωρισμένο συνταγματικά. Το δεύτερο δημιουργείται με την εμφάνιση του Ισλαμικού κράτους. Οι ΗΠΑ έκαναν στρατιωτική επέμβαση στην περιοχή, βοήθησαν δηλαδή τους Κούρδους να νικήσουν το Ισλαμικό κράτος, παραμένουν εκεί. Υπάρχουν κατηγορίες από πλευράς της Συρίας ότι οι Αμερικανοί εκμεταλλεύονται και τις πετρελαιοπηγές μαζί με τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, με τους Κούρδους δηλαδή. Υπάρχουν τέτοιες κατηγορίες. Δηλώνουν ότι είναι παράνομη η παρουσία τους εκεί. Και ποιος το δηλώνει? Το δηλώνουν και οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι που κατέχουν 4 περιοχές στη Συρία ενοχλήθηκαν από την παρουσία του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ της Αμερικής. Δηλαδή ο Σοηλού, όταν έπεσε η βόμβα στην Κωνσταντινούπολη, ήταν υπουργός τουρκικού κράτους, ήταν στο Ιντλίμπ. Δηλαδή σε ξένη χώρα, χωρίς να ρωτάει τη χώρα, πάει, κατοχή είναι. Έχει, στην ουσία είναι τουρκική κατοχή. Αλλά κατηγορεί τον Αμερικανό στρατηγό που πήγε εκεί. Εν πάση περιπτώσει, πήγε ο άνθρωπος αυτός εκεί, είδε ότι έκανε δηλώσεις και είπε: για μας είναι θέμα ασφάλειας των ΗΠΑ και ναι, θα παραμείνουμε εδώ. Το είπε ευθαρσώς. Και είδα στα κουρδικά μέσα ότι δήλωσε: εμείς παραμένουμε σύμμαχοι των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, θα τους υπερασπιστούμε έναντι οποιοδήποτε, δίνοντας ένα μήνυμα στην Τουρκία, που έλεγε η Τουρκία θα εισβάλλει, γιατί το θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ, δεν το έλεγε πρώτα σε εμάς, πρώτα στους Κούρδους το έλεγε. Εκεί τις τράβηξαν το χαλινό και οι Αμερικανοί και οι Ρώσοι, δεν μπήκε, και μετά όταν είδε ότι δεν μπορεί να μπει εκεί, άρχισε να απειλεί την Ελλάδα. Μέχρι που ήρθε ο σεισμός και τον συμμόρφωσε, τον έστρωσε τον τύπο. Λοιπόν, αυτά είναι και το επόμενο θέμα. Να πάμε λοιπόν τώρα στο τουρκολιβικό, για να δείτε εκεί πώς πληρώνουν την Ελλάδα, που είναι καλός σύμμαχος. Λοιπόν, τέλη Φεβρουαρίου, εγώ δεν είδα τίποτα σε ελληνική εφημερίδα. Τώρα είδα σε ένα άρθρο στην Αυτεμπορική. Τέλη Φεβρουαρίου έγινε μια σύνοδος στις ΗΠΑ για το Λιβικό. Ξέρετε ποιοι συμμετείχαν? Κρατηθείτε. Κρατηθείτε. Λοιπόν, συμμετείχαν αντιπροσωπείες από την Αίγυπτο,
το Κατάρ, τα Εμιράτα, τη Γαλλία, τη Γερμανία, την Ιταλία, την Αγγλία και την Τουρκία. Η Ελλάδα πού είναι? Και φυσικά συμμετέχει και ο ειδικός εκπρόσωπος του ΟΗΕ που είναι για τη Λιβύη. Συγγνώμη, το είχε κάνει αυτό και η Γερμανία και δεν κάλεσε τη χώρα με τα μεγαλύτερα θαλάσσια σύνορα με τη Λιβύη. Και κάλεσε την Ιταλία, η οποία έχει μια παράδοση, έχει σχέσεις δηλαδή με την Λιβύη, γιατί ήταν και απικία της από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Κάλεσε φυσικά την Τουρκία, κάλεσε τα Εμιράτα και δεν κάλεσε την Ελλάδα. Συγγνώμη, ό,τι ζήτησαν οι ΗΠΑ το δώσαμε. Γιατί δεν καλέσαν τη χώρα μας? Μας πληρώνουν με το ίδιο νόμισμα όπως πλήρωσαν και οι Γερμανοί. Και στο Βερολίνο έχει γίνει μια αντίστοιχη και δεν μας καλέσαν πιθανότατα για να μην δυσαρεστηθεί η Τουρκία. Δηλαδή η Τουρκία που έχει το πυρηνικό εργοστάσιο με τους Ρώσους, που παραβιάζει το εμπάργκο, που δίνει ευαίσθητο υλικό, ψηφιακό υλικό στην Ρωσία για να κάνει τον πόλεμο. Έτσι. Που έχει φιλοξενήσει τους Ρώσους ολιγάρχες, που ο Πούτιν την επηρεάζει για να διασπάσει την ενότητα του ΝΑΤΟ. Η Τουρκία καλείται στην Ουάσιγκτον και δεν καλείται η Ελλάδα. Και ξέρετε ποιο είναι το χειρότερο? Αυτοί όλοι οι προσπάθειες που καταβάλουν οι ΗΠΑ γίνονται για να περιορίσουν την επιρροή της Ρωσίας στην Αφρική και συγκεκριμένα στην Λιβύη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι γίνονται και προσπάθειες ο Χαφτάρ να διώξει τη Βάγνερ που ελέγχει ορισμένες πετρελαιοφόρες περιοχές, εκεί που υπάρχουν εγκαταστάσεις άντλησης πετρελαίου, και θεωρείται ότι ο Εθνικός Στρατός Λιβύης με επικεφαλή στο Χαφτάρ ότι έχει βασικό υποστηρικτή τη Ρωσία και τη Βάγνερ. Άρα τι ζητούν τώρα? Ζητούν να ασκηθούν πιέσεις, η Αίγυπτος, τα Εμιράτα να ασκήσουν πιέσεις στο Χαφτάρ να διώξει τους Ρώσους και να συνεννοηθεί ο Εθνικός Στρατός της Συρίας με τις ομάδες που στηρίζουν την κυβέρνηση της Λιβύης. Τι σημαίνει αυτό? Διώχνουν δηλαδή τους ξένους μαχητές της Βάγνερ, αλλά κρατάνε τους Τούρκους μέσα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι αν αποδυναμωθεί ο Χαφτάρ με αυτόν τον τρόπο, θα έχει ενισχυθεί η παρουσία της Τουρκίας στη Λιβύη και θα έχει παγιωθεί, όχι μόνο θα έχει ενισχυθεί. Και αν γίνει αυτό, τι σημαίνει για την Ελλάδα? Σημαίνει ότι θα συνεχίζει να ισχύει το τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγγνώμη, καταρχάς μπορεί να έχω κάνει εγώ λάθος, να μην είδα δημοσιεύματα. Γιατί δεν είδαμε δημοσιεύματα για αυτά τα θέματα? Μήπως κάποιοι τα βάζουν κάτω από το χαλί για να μην ανησυχούμε, να μην αντιδρούμε? Λοιπόν, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η εξέλιξη και αν η Ελλάδα στηρίζεται στα Εμιράτα και στην Αίγυπτο για να υποστηρίξει τα συμφέροντά της, καλά κάνει, δεν λέω. Οι συμμαχίες πάντα είναι μέσα στο παιχνίδι, αλλά αν η Αίγυπτος βλέπει και τα Εμιράτα ότι με κάποιο τρόπο ικανοποιούνται τα συμφέροντά τους, γίνουν ρυθμίσεις και πούνε οι Λίβοι, οι Αμερικανοί και οι Τούρκοι, εντάξει, εσείς τι θέλετε, εντάξει, πάρτε τα. Γιατί να μας υποστηρίξουν μετά οι Εμιρατιανοί και οι Αιγύπτιοι? Και με ποια λογική, δηλαδή, τι θα πούνε? Όχι, θέλουμε κι άλλα για την Ελλάδα. Και θα τους πούνε, εσείς τι είστε, οι νταβαζίδες της Ελλάδας? Αυτό λοιπόν είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Θεωρώ ότι η Ελλάδα έπρεπε να είναι παρούσα εκεί και δεν ξέρω λεπτομέρειες, εντάξει, όμως δεν είναι μια καλή εξέλιξη. Πάμε λοιπόν τώρα να πάμε στο επόμενο ενεργειακό. Να πάμε και τελικά να κλείσουμε με την Αξενέρ και με τα δικά μας. Πάμε λοιπόν στο επόμενο ενεργειακό. Είναι ένα άρθρο του Κώστα Βενιζέλου, θέλω να το διαβάσουμε αυτό. Ξέρω ότι δεν σας αρέσει να διαβάζουμε, αλλά εγώ το διάβαζα, το μελέτησα, έχει ενδιαφέρον, πρέπει να δούμε τι λέει. Τα ενεργειακά θα βρίσκονται στο σκηνικό, το οποίο διαμορφώνεται για την προσεχή περίοδο μετά και την ολοκλήρωση των εκλογικών αναμετρήσεων σε Ελλάδα και Τουρκία. Στην Κύπρο έγιναν εκλογές, στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Όταν κλείσουν, θα μπουν σε εφαρμογή τα σχέδια που έχουν οι ΗΠΑ για το ενεργειακό. Αυτό λοιπόν είναι το θέμα υψηλά στην ατζέντα. Είναι προφανές ότι οι Αμερικανοί έχουν το πάνω χέρι και διαμορφώνουν τα επόμενα βήματα. Το έχουν πει οι Αμερικανοί. Δεν θέλουν εντάσεις και αντιπαραθέσεις. Το είπαν και στο Μπλίνκεν και παντού. Ο Μπλίνκεν όταν ήρθε στο Τσαβούσογλου. Άρα έρχεται ξανά το σενάριο
της μεταφοράς φυσικού αερίου της Ανατολικής Μεσογείου, της Μέσης Ανατολής και της Βόρειας Αφρικής μέσω Τουρκίας και του Αιγαίου, το είπε ο Μπλίνκεν στο τουρκικό NTV. Έτσι σας τα διάβασα εδώ σε προηγούμενη φορά. Άρα αυτό το θέμα είναι στο προσκήνιο. Ωστόσο είναι σαφές πως σε αυτή τη φάση ένα τέτοιο ενδεχόμενο δεν μπορεί να προχωρήσει, διότι δεν είναι κατάλληλες συνθήκες. Δεν βρίσκει και πολλούς υποστηρικτές. Δεν αποκλείεται όμως να προωθηθεί ως κίνητρο προς την Τουρκία και ως μοχλός πίεσης προς την Κυπριακή Δημοκρατία. Θέλουν οι Αμερικανοί την Τουρκία στο ενεργειακό παιχνίδι για να την ελέγχουν. Και θα είναι φυσικά εκεί και ο ρωσικός πυρηνικός σταθμός. Έτσι. Υπάρχει φυσικά και το θέμα του Νετανιάχου. Ο Νετανιάχου ζήτησε να εξεπαγώσει ο αγωγός EastMed. Πιθανότητα να έχει και αυτός ένα εργαλείο να πιέζει. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό το σχέδιο της μεταφοράς φυσικού αερίου μέσω Τουρκίας, όσο είναι ο Νετανιάχου και ο Ερντογάν στα πράγματα, φαίνεται ότι είναι δύσκολο να προχωρήσει. Εντάξει, λέμε το ένα, λέμε και το άλλο, όπως τα λέει ο Κώστας Βενιζέλος. Το ενεργειακό σε αυτή τη φάση έχει δύο διαστάσεις. Η πρώτη αφορά την αξιοποίηση από τις χώρες της Ανατολικής Μεσογείου σε μια περίοδο που υπάρχει ανάγκη για την Ευρώπη, και το δεύτερο είναι η πολιτική αξιοποίηση για να υπάρχουν συνεννοήσεις μεταξύ των κρατών. Να χρησιμοποιήσουν δηλαδή οι Αμερικανοί το ενεργειακό και να πούν τις χώρες βρείτε τα. Οι αμερικανικές κινήσεις αλλά και οι εξελίξεις που σημειώθηκαν επιβεβαιώνουν και τους δύο άξονες, που έχει ενδιαφέρον. Πρώτον, ο καθορισμός θαλασσίων συνόρων μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ. Επιτεύχθηκε εχθρικές χώρες κτλ. Δεύτερον, η Συμφωνία Λιβάνου και Ισραήλ έχει κινητοποιήσει και τη Συρία για να ανοίξει κανάλια με το Λίβανο. Να σημειώσουμε ότι το Ισραήλ παραχώρησε 860 τετραγωνικά χιλιόμετρα θάλασσα στο Λίβανο, δηλαδή θεωρούσε ότι ήταν δικιά του, αλλά στη συμφωνία τα άφησε στο Λίβανο για να μπορέσει να εκμεταλλευτεί το κοίτασμα 9 του Λιβάνου. Δημιουργήθηκαν συνθήκες να αναπτυχθεί το κοίτασμα στο τεμάχιο 9 του Λιβάνου, από το οποίο ο Λίβανος, που έχει μια οικονομία που ξέρετε οι πολίτες, οι καταθέτες μπουκάρουν μέσα στις τράπεζες, έχουν ανάγκη. Το τρίτο λοιπόν, η Κυπριακή Δημοκρατία, που έχει καθαρίσει ζώνες θαλάσσιες με το Ισραήλ όσο και με το Λίβανο, διατηρεί κανάλια επικοινωνίας και με τη Δαμασκό. Ακούστε, αυτή το κράτος το μικρό διατηρεί κανάλια επικοινωνίας και με τη Δαμασκό. Το ενδεχόμενο καθορισμό θαλασσίων ζωνών Κύπρου και Συρίας φαντάζει δύσκολο, επειδή υπάρχουν οι κυρώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλιώς οι Κύπροι, οι αδερφοί μας, θα τα κατάφεραν, έτσι. Σημειώνεται συναφώς πως το θέμα, τις επαφές με τις γειτονικές χώρες και για τα συγκεκριμένα ζητήματα, διαχειρίζεται ο τέος Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας, πρέσβης Τάσος Τζιονής. Τέταρτον, μέσα σε αυτό το παζλ των εξελίξεων και των κινήσεων εντάσσεται και η απόφαση του Αιγύπτιου Προέδρου Αμπντέλ Φατάχ Αλ Σίσι να υπογράψει διάταγμα με το οποίο ανακήρυξε μονομερώς δυτικά θαλάσσια σύνορα μεταξύ της Αιγύπτου και της Λιβύης. Αυτό ήταν μια κίνηση ματ στη γεωπολιτική σκακέρα, σύμφωνα με διπλωματικές εκτιμήσεις. Η κίνηση της Αιγύπτου προδήλωσε στοχεύει να κλείσει δυτικά το θέμα των θαλασσίων συνόρων με τη Λιβύη και με αυτόν τον τρόπο κτυπάει, λέει, και το τουρκολιβικό μνημόνιο. Με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω πώς, αλλά το κτυπάει. Τώρα, το ενεργειακό πρόγραμμα της Κυπριακής Δημοκρατίας θα προχωρήσει στους επόμενους μήνες με βάση και το σχεδιασμό των εταιριών. Θα αντιδράσουν οι Τούρκοι και πώς, αναρωτιέται ο Βενιζέλος. Επί του παρόντος δεν υπάρχουν τέτοιες ενδείξεις για δύο λόγους. Ο πρώτος, επειδή οι σεισμοί έχουν αλλάξει την ατζέντα. Ο δεύτερον, επειδή οι Αμερικανοί ζήτησαν δεν θέλω εντάσεις. Φυσικά δεν ξέρουμε τι θα κάνουν στο μέλλον και όταν φτάσουμε κοντά στην εκμετάλλευση των κοιτασμάτων. Τώρα υπάρχει και ένα άλλο θέμα που λέει για τον Χριστοδουλίδη, ότι ο Χριστοδουλίδης έχει μία γραμματεία για τις τριμερείς, η οποία λέει ήταν δικιά του πρωτοβουλία όταν ήταν υπουργός εξωτερικών. Αυτήν λοιπόν θα την ενεργοποιήσει, γιατί δίνει πολύ μεγάλη σημασία και περιμένει, λέει, στην ατζέντα των στρατηγικών συνεργασιών, όπως είναι γνωστό, είναι η πραγματοποίηση κάποια στιγμή αργότερα αυτόν τον χρόνο, 2023, της συνάντησης 3+1, με τη συμμετοχή Ελλάδος, Κυπριακής Δημοκρατίας, Ισραήλ, συν Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής.
Πρόκειται για μια συνάντηση που θα μπορούσε να γίνει και κατά τη διάρκεια του πρόσφατου ταξιδιού του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Μπλίνκεν, αλλά δεν έγινε γιατί δεν υπήρχε κυβέρνηση στην Κύπρο. Γι' αυτό λέει ότι δεν έγινε. Εγώ είχα δει ότι για να μην δυσαρεστηθεί η Τουρκία, αλλά εν πάση περιπτώσει η συνάντηση 3+1 είναι στην ατζέντα των εμπλεκομένων χωρών και κατά πάσα πιθανότητα θα φιλοξενηθεί στην Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά και για την Κύπρο, τα ενεργειακά της Κύπρου, και να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας που είναι η κυρία Αξενέρ. Το είπαμε και στη χθεσινή μας εκπομπή ότι ήταν δώρο που έπεσε από τον ουρανό και είπα ότι πιθανόν ο Ερντογάν το ήξερε, σας το είπα χθες, γι' αυτό και δεν ανέβαλε τις εκλογές που ήταν ένα ισχυρό σενάριο να τις αναβάλει. Τώρα λοιπόν τον είδα, έκανε δηλώσεις, τον άκουσα με τα αυτιά μου και είπε εμείς αυτό το ξέραμε από μήνες ότι θα φύγει η Αξενέρ. Το ξέραμε από μήνες, εδώ και μήνες. Εδώ λοιπόν υπάρχουν ορισμένα ζητήματα. Υπάρχει κάποιος, ήταν πρώην Υπουργός Εργασίας, ο Γιασάρο Κουγιάν, από τους παλιούς γκρίζους λύκους που συμμετείχε στα εγκλήματα της δεκαετίας του 70, το 78 στην Τουρκία είχαν γίνει φοιτητικές ταραχές, δηλαδή υπήρχε ένα ισχυρό φοιτητικό κίνημα, αριστερό φοιτητικό κίνημα. Εκείνο λοιπόν το δημιούργησαν προβοκάτσιες οι εγκάθετοι του βαθέως κράτους, υπήρχαν αρκετοί νεκροί, δεκάδες νεκροί, και έτσι δημιουργήθηκε και μια ατμόσφαιρα που δικαιολόγησε την επιβολή της Χούντας το τις 12 Σεπτεμβρίου του 1980, του Κενάν Ευρέν. Ένας από τους πρωταγωνιστές αυτές τις δολοφονικές επιχειρήσεις του βαθέως κράτους ήταν ο Γιασάρο Κουγιάν. Ο Γιασάρο Κουγιάν μετά μπήκε στο κόμμα των γκρίζων λύκων, στη συνέχεια μπήκε στο κόμμα των Κεμαλικών. Στην Τουρκία αυτά δεν υπάρχουν εδώ, επειδή οι μεταγραφές είναι όπως είναι οι μεταγραφές του ποδοσφαίρου. Σήμερα είσαι σε ένα κόμμα, αύριο είσαι σε ένα άλλο κόμμα, δεν σε κατηγορεί κανένας. Ο Γιασάρο Κουγιάν λοιπόν είχε περάσει στο κόμμα, το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, και από εκεί είχε κατηγορήσει την Αξενέρ. Και επειδή ήταν σε εξέλιξη η συμμαχία των 6, η Εθνική Συμμαχία ας πούμε, η Μεράλ Αξενέρ αναγκάστηκε, πιθανόν συνεννοημένα, να διώξει το Γιασάρο Κουγιάν από το κόμμα. Τον έδιωξε. Έρχεται λοιπόν ο Γιασάρο Κουγιάν τώρα που έφυγε η Μεράλ Αξενέρ και της λέει: πρόσεξε τα βήματα που θα κάνεις, έχω στα χέρια μου ντοκουμέντα για σένα, πιθανότητα για τις δολοφονίες που έκανε ως Υπουργός Εσωτερικών, χαϊδεμένο παιδί του Μεχμέτ Αγάρ και του βαθέως κράτους εναντίον των Κούρδων. Έχω για σένα ντοκουμέντα, θα τα αποκαλύψω και θα σε τελειώσω πολιτικά. Αυτά είναι σημερινά, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το θέμα. Είπαμε ότι οι δύο δήμαρχοι στηρίζουν την προσπάθεια των 5 πλέον, 5 μήναν, και υπάρχει μία τάση στο κόμμα της Δημοκρατίας των Ελλάδων, το ΧΑΝΤΕΠΕ, που λέει εμείς είμαστε εδώ. Σχεδόν όσα ποσοστά έχει η Αξενέρ, τα έχουμε εμείς, πάρτε μας εμάς. Δεν είναι έτσι όμως, διότι με την Αξενέρ και με το ΧΑΝΤΕΠΕ περνούσε το 50%. Τώρα με το ΧΑΝΤΕΠΕ και χωρίς την Αξενέρ, αν πάρει και τους αριστερούς, είπαμε ότι θα γίνει ένα ντέρμπι. Αλλά εκεί που ο Ερντογάν είχε ελάχιστες ελπίδες να κερδίσει, αυτά είναι απόψεις Τούρκων αναλυτών αντικειμενικών, ούτε από τη μια ούτε από την άλλη πλευρά, τώρα αναπτερώθηκαν οι ελπίδες του Ερντογάν. Ο Ερντογάν δήλωσε: εμείς δεν έχουμε καμία διάθεση να πάρουμε τα κομμάτια του φιλορωούντος αυτού σχήματος των 6. Ήταν η σημερινή του δήλωση. Υπάρχουν πολλά δημοσιεύματα, έχουμε αρκετές παραιτήσεις από το καλό κόμμα της Αξενέρ, οι οποίοι, ξέρετε, υπάρχει ένα θέμα εδώ, ότι εάν τελικά φαίνεται η προοπτική να κερδίσουν οι 5, η Τουρκία είναι ένα πολύ μεγάλο κράτος. Δεν είναι μόνο θέματα θέσεις που υπάρχουν στην κυβέρνηση. Υπάρχουν χιλιάδες θέσεις στο κράτος. Άρα όσοι βρίσκονται στο πολιτικό σύστημα αποκλεισμένοι 23 χρόνια, 22 χρόνια από τον Ερντογάν, 21, τώρα λοιπόν βρήκαν την ευκαιρία στο επόμενο παιχνίδι που θα παίξει ο Κιλισδάρογλου να ζητήσουν εκεί κάποια θέση. Άρα θα έχουμε μεταγραφές και θα δούμε αυτοί που δήλωναν το 14, 15, 16, 17, 18%
εκεί κυμαίνονται οι δημοσκοπήσεις για το καλό κόμμα, να δούμε σε ποιον θα πάνε. Πάντως και εδώ οι απόψεις είναι αντικειμενικών, επαναλαμβάνω, σχολιαστών, ότι τουλάχιστον οι μισοί θα πάνε με τον Κυριζάρογλου και άλλοι μισοί πιθανόν να πάνε με την άλλη πλευρά. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έγινε κάτι που, εντάξει, εδώ στην Ελλάδα είναι αδύνατο να το διανοηθούμε. Υπάρχει μια ομάδα που λέγεται Αμέντ Σπορ. Αμέντ είναι, οι Κούρδοι ονομάζουν την ιονή πρωτεύουσα του Κουρδιστάν, του όλου Κουρδιστάν, τον Διαρμπακύρ. Είναι η Βυζαντινή Άμυδα. Εκεί ήταν αν δεν κάνω λάθος, των Μαυροπροβατάδων η πρωτεύουσα. Είχαν οι Κομνηνοί από την Τραπεζούντα, είχαν κάνει τις λεγόμενες επιγαμίες, δηλαδή έκαναν συμμαχίες δίνοντας κορίτσια, νύφες δηλαδή, στους γειτονικούς ηγεμόνες και έτσι ασφάλιζαν τα σύνορά τους. Έχει μια ιστορία, έχει και μια Ορθόδοξη Εκκλησία εκεί που υπάρχει ακόμα και οι Κούρδοι είχαν δείξει ενδιαφέρον να την ανοίξουν, αρκεί να έχει χριστιανούς Έλληνο-Ορθόδοξους. Μια τεράστια αρμενική εκκλησία υπάρχει και λειτουργεί, μερικοί Αρμένοι δηλαδή είναι εκεί πέρα ως πλήρωμα της εκκλησίας. Η Άμεντ Σπορ λοιπόν είναι στη δεύτερη κατηγορία. Και χθες ήταν ο αγώνας με την Προύσα, μέσα στο γήπεδο της Προύσας. Καταρχάς, ομάδες παρακρατικών που υποτίθεται ότι ήταν φύλαθλοι της Προύσας, οι άνθρωποι χωρίς να πουν τίποτα, χωρίς να προκαλέσουν, απλά επειδή είναι αυτοί που είναι και έρχονται από εκεί που έρχονται, επιτέθηκαν λοιπόν οι παρακρατικοί στο ξενοδοχείο των ανθρώπων, τους τρομοκράτησαν. Σήμερα μπήκαν μέσα στο γήπεδο, τους κτύπησαν. Ο διαιτητής οι φύλαθλοι σε εισαγωγικά, έτσι, παρακρατικοί. Πάνω στις κερκίδες, εκεί το τουρκικό βαθύ κράτος είχε κάποιον παρακρατικό Κούρδο, δηλαδή όργανο του τουρκικού κράτους, ο οποίος μεταμφιεζόταν και σκότωνε αγωνιστές. Είναι ο λεγόμενος Γεσίλ, πράσινος Γεσίλ, ένα πρόσωπο πολύ γνωστό, με δράση δεκαετιών, δολοφόνος κανονικός. Είχαν φωτογραφία λοιπόν αυτού του Γεσίλ πάνω στα πανό, είχαν φωτογραφία τα αυτοκίνητα Τόρος, ήταν αυτά τα αυτοκίνητα με τα οποία ο Μεχμέτ Αγάρ και η Μεράλ Εξενέρ, οι άνδρες τους δηλαδή, οι παρακρατικοί τους και οι κρατικοί υπάλληλοι, έκαναν τις απαγωγές των Κούρδων πατριωτών και τους σκότωναν στα δάση της Βυθινίας, όπως σας είπα χθες και προχτές, και είχαν τέτοιες φωτογραφίες προκαλώντας τους παίκτες ότι εδώ σας έχουμε εδώ είναι οι δολοφόνοι σας, προσέξτε. Μπήκαν μέσα στο γήπεδο, ο αγώνας τελικά έληξε νομίζω 1-0 υπέρ της Προύσας, αλλά βγήκαν οι άνθρωποι μετά στα αποδυτήρια, τους κτύπησαν οι αστυνομικοί, οι κανονικοί, και μέσα από τα αποδυτήρια έβγαλαν φωτογραφίες και έστειλαν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Επενέβη ο Υπουργός Εσωτερικών, ο Σουλεμάν Σοϊλού, και είπε ήδη έχουν αποταχθεί ή τέλος πάντων πάγωσε η σχέση τους με το κράτος των κρατικών υπαλλήλων, των αστυνομικών δηλαδή, που συμμετείχαν σε αυτά τα επεισόδια. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Τώρα γιατί συνέβη αυτό? Αυτό συνέβη, είναι μία ενέργεια του βαθέως κράτους και του Ερντογάν για να δημιουργήσουν στην τουρκική κοινωνία αυτά που έλεγε ο Τόλ που διαβάσαμε για τα σχέσεις Τουρκίας-ΝΑΤΟ, να δυσκολέψουν την προσέγγιση της ομάδας των 5, της Εθνικής Συμμαχίας, με το ΧΑΝΤΕΠΕ. Διότι όσο υπάρχει αυτό στην κοινωνία, αντιλαμβάνεστε, το μίσος σπέρνεται μέσα στην τουρκική κοινωνία και έτσι όποιος τολμήσει να μιλήσει με αυτούς, αυτομάτως γίνεται και αυτός μέρος του προβλήματος. Στοχοποιείται και αυτός. Τεράστιο θέμα λοιπόν. Τελειώσαμε και με αυτό και να πάμε στο τελευταίο θέμα μας, που είναι τα δικά μας εδώ. Καταρχάς, πριν περάσουμε στο τελευταίο θέμα, είδα ένα άρθρο
στην καθημερινή, συνέντευξη μάλλον στην καθημερινή, στην εφημερίδα την ελληνική, όπου ο αντιπρόεδρος, νομίζω του Κωσυφοπεδίου, καλεί την Ελλάδα να αναγνωρίσει το Κωσυφοπέδιο. Ακούστε, εντάξει, δεν πιστεύω εγώ ότι θα πρέπει να υπάρχουν αποκλεισμοί, ασφαλώς είναι καλή επικοινωνία, αλλά όταν μια εφημερίδα κάνει μια κίνηση ή και ένας πολιτικός κάνει μια κίνηση μιας γειτονικής χώρας και μεταφέρει αυτά τα μηνύματα, δημιουργείται και ένα κλίμα. Δηλαδή, τι θέλει να μας πει και ο κύριος αυτός, αλλά και οι καθημερινοί? Μήπως θέλουν να μας προετοιμάσουν για κάτι? Διότι υπάρχει άποψη που λέει ότι στη Συμφωνία Στρατηγικής Συνεργασίας που υπέγραψε η Ελλάδα με τις ΗΠΑ, δεν το ξέρω, κάπου το διάβασα, τώρα δεν έχω και χρόνο να το ψάξω, ότι έχουμε υπογράψει, έχουμε δεχθεί να αναγνωρίσουμε το Κωσυφοπέδιο. Ακούστε, αν γίνει αυτό, στην ουσία όλοι λένε, μα δεν είναι το ίδιο, καμία περίπτωση δεν είναι η ίδια. Έτσι, αλλά υπάρχουν ομοιότητες. Αν γίνει αυτό, τότε αντίο κατεχόμενα. Έτσι, ανοίξαμε το δρόμο σε άλλες χώρες να πούνε, όπως εσύ αναγνώρισες το Κωσυφοπέδιο που αποσχίστηκε με τον πόλεμο το 99 από την επικράτεια της Σερβίας, έτσι και εγώ αναγνωρίζω τα κατεχόμενα. Δεν ξέρω αν θέλουν να μας δώσουν αυτό το νόημα και δεν ξέρω αν το έκαναν τώρα που η ελληνική κυβέρνηση είναι και σε αδυναμία λόγω των τεμπών. Δεν ξέρω, για σκεφτείτε το, για να περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα το θέμα των τεμπών. Ακούστε, κάναμε μία εκδήλωση στο Αγρίνιο, την οποία τη διοργάνωσε ο Δήμος Αγρινίου. 4 Μαρτίου κάναμε την εκδήλωση, 3 Μαρτίου πέθανε ο Παντελής Καρασεβδάς. Ο Παντελής Καρασεβδάς είπαμε ότι ήταν μία απίστευτη, πολυτάλαντη και πολυσχηδής προσωπικότητα που συμμετείχε σε 10 πολέμους. Δηλαδή και στο Μακεδονομάχος, συμμετείχε σε αγώνα στη Βόρειο Ήπειρο, με καταγωγή από τη Χιμάρα, γεννημένος στον Αστακό Ατελοκαρνανίας. Συμμετείχε στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο Μακεδονικό μέτωπο. Συμμετείχε στη Μικρασιατική εκστρατεία. Σε 9 πολέμους συμμετείχε. Ταυτόχρονα έβγαλε την νομική, από 19 ξεκίνησε, έφτασε στο βαθμό του υποστρατήγου όλες οι προαγωγές επανδραγαθία, είχε ένα βραχιόλι με τις σφαίρες που είχε βγάλει από το κορμί του και επέζησε, ήταν Ολυμπιονίκης στην σκοποβολή, βουλευτής, διετέλεσε βουλευτής με το κόμμα και ιδρυτής του κόμματος των Φιλελευθέρων. Πρώτα ίδρυσαν το κόμμα και μετά κάλεσαν τον Βενιζέλο. Εν πάση περιπτώσει πέθανε το 46, 3 Μαρτίου, άρα και πέθανε στο Αγρίνιο. Άρα 4 Μαρτίου κάναμε την εκδήλωση και ήταν πραγματικά συγκινητικό, ήταν περίπου 300 άτομα. Δεν γνωρίζει ο κόσμος αυτόν τον τεράστιο ήρωα. Υπήρχε κάποιος Ζησιμόπουλος Σπαρταθλητής, ο οποίος είπε, εγώ λέει δεν διάβαζα, και την κοπανατζής μου λέει από το σχολείο, αλλά νομίζω ότι αν διάβαζα ένα τέτοιο βιβλίο που είχε την ιστορία ενός τέτοιου ανθρώπου και αν το διάβαζαν και παιδιά του δημοτικού, λέει, μπορεί κάποια παιδιά να ήθελαν να του μοιάσουν. Και ξέρετε γιατί είχε αυτή την τάση να βάζει την Ελλάδα, την πατρίδα, πάνω από τα συμφέροντά του ο Καρασεβδάς? Διότι ο μέντοράς του είχε σχέση με τον Καραϊσκάκη, ο προπάπος του συμμετείχε στην έξοδο του Μεσολογγίου, ο πατέρας του ήταν στους εθνικούς αγώνες, με καταγωγή από τη Χιμάρα που υπάρχει αγωνιστικό φρόνημα εκεί και παράδοση, άρα αυτός κάποιους έμοιασε ή σε κάποιους θέλησε να μοιάσει. Και είπε αυτό το παιδί ο Ζησιμόπουλος, είναι Σπαρταθλητής. Που λέω, εγώ δεν διαβάζω, δεν έχω διαβάσει βιβλίο, λέω, αυτό το διαβάσω, δεν το διάβασα, αλλά το φιλομέτρωσα, είδα και την ιστορία του. Λέει ότι κάποια παιδιά θα το έμοιαζαν. Και μιλώντας εγώ στην ομιλία μου είπα ότι στην Ελλάδα υπάρχει μια παράδοση, να μην πω τώρα και σύστημα, γιατί μπορεί να υπάρχει και αυτό, δημιουργίας ψεύτικων ηρώων, τώρα μην μπούμε σε λεπτομέρειες, και ότι κατά παράδοση
οι ήρωες τιμωρούνται από το ελληνικό κράτος και μειοδότες, ενίοτε δε και προδότες, ανταμείβονται. Αρκεί να σας πω ότι ο υποπλήρχος τότε που βύθισε την Τορπιλάκατο είχε αποστολή να σταματήσει την εισβολή. Είχε τορπίλες να σταματήσει την εισβολή. Αντί να χτυπήσει τα τουρκικά αποβατικά, βύθισε την Τορπιλάκατο και την κοπάνισε. Δεν τον τιμώρησε ποτέ κανένας και ανταμείφθηκε, έγινε και ακόλουθος άμυνας στην Ουάσιγκτον. Οι Κομπόκης και οι Γεωργίτσης που έκαναν το πραξικόπημα στην Κύπρο δεν τιμωρήθηκαν από το ελληνικό κράτος. Εδώ χάθηκε 200.000 πρόσφυγες, χιλιάδες νεκροί, αγνοούμενοι. Δεν τιμωρήθηκαν. Παρέμειναν και έπαιρναν και σύνταξη. Τι θέλω να πω. Και όσοι εκεί άφησαν τα κορμιά τους, δεν τους αναγνώριζαν καν ότι πολέμησαν για διάφορους τώρα νομικίστικους λόγους. Είπα λοιπόν ότι είναι ανάγκη, ιδιαίτερα τώρα η κοινωνία μας, έχει ανάγκη από πρότυπα. Πρότυπα σαν τον Καρασεβδά, ο οποίος ήταν στρατιωτικός, αθλητής και πολιτικός. Με τεράστιους αγώνες εκεί για τα συμφέροντα του τόπου του και για την Ελλάδα, για το ξηρόμερο. Είπα λοιπόν ότι αν εμείς οι πολίτες με πρωτοβουλίες, εμείς είμαστε ένας εκδοτικός οίκος, το κάναμε για τον Κατούντα, τώρα τον κάναμε για τον Καρασεβδά και για άλλους. Να αναδείξουμε αυτές τις προσωπικότητες που το σύστημα αυτό που δημιουργεί τους ψεύτικους ήρωες, αυτό το στάδι. Όπως και τον Κασλά, αυτό θα σας το 731 του υψώματος, θα το πούμε άλλη φορά. Είπα λοιπόν ότι αν με κάποιο τρόπο η κοινωνία αντιδράσει και δεν άγεται και φέρεται από 2-3 άτομα που κάθονται είτε στα κέντρα των κομμάτων, 2-3 είναι αυτοί που κανονίζουν τη χώρα, είτε κάθε φορά στο Μαξίμου, ότι αν δεν αφήσουμε τη στίχη μας σε αυτούς και πάρουμε με κάποιο τρόπο τη στίχη μας στα χέρια μας με τέτοιο τρόπο και αν αναδείξουμε αυτά τα πρόσωπα ως πρότυπα στα παιδιά μας, να μην συζητήσω τώρα για τα γυμνάσια και τα δημοτικά τι δείχνουν ως πρότυπα, εντάξει, τότε πιθανόν να μην ζήσουμε τραγωδίες σαν αυτή των τεμπών. Γιατί θα λειτουργούν, θα ξεφυτρώνουν στην ελληνική κοινωνία τέτοιοι άνθρωποι σαν τον Καρασεβδά, σαν τον Κατούντα, σαν άλλους αγωνιστές. Αυτοί θα είναι τα πρότυπα και όχι τα πρότυπα που μας προβάλλουν είτε τα χαζοκούτια είτε και τα συστήματα αυτά που ενημερώνουν και επηρεάζουν τον κόσμο. Τώρα, αυτό ήθελα να σας πω για τα τέμπη. Εγώ βλέπω τις προσπάθειες πάλι να τα ρίξουν στον σταθμάρχη. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, δεν είμαστε ούτε του σιδηροδρόμου ούτε σιδηροδρομικοί να πούμε τι έγινε, τι δεν έγινε, ο ένας λέει αυτό, ο ένας λέει το άλλο. Εγώ τι θεωρούσα σωστό και έξυπνο να γίνει. Να γίνει μια διακομματική επιτροπή και τα κόμματα, δηλαδή αυτό είναι σαν πόλεμος εδώ. Δεν σας είπα ότι οι άνθρωποι εκεί, οι ταλέποροι, ήταν παγωμένοι από το δυστύχημα και με προσπάθειες που καταβάλαμε οι ομιλητές τους ζεστάναμε και με τέτοια λόγια, αφού τιμήσαμε τη μνήμη των νεκρών και με ενός λεπτού σιγή, αλλά και με άλλα λόγια, θα έλεγα πατριωτικά, ζεστάθηκε ο κόσμος. Παγωμένος είναι ο κόσμος. Λοιπόν, ενώ λοιπόν έχει συμβεί αυτό το πράγμα που έχει παγώσει την ελληνική κοινωνία, αντί τα κόμματα τουλάχιστον τώρα να συνενέσουν και να πούν παιδιά, εντάξει, ελάτε να κάνουμε μία, μπορεί να λένε ό,τι θέλουν, αφήστε να κάνουμε μία διακομματική επιτροπή να δούμε τι συμβαίνει. Διότι αν είναι διακομματική επιτροπή, θα βάλει ο καθένας τα δικά του, τις κατηγορίες εναντίον εσού, εσύ έκανες αυτό, εγώ έκανα αυτό, βάλτε τα όλα στο τραπέζι. Και αν γίνει αυτή η διακομματική επιτροπή και θα βρούμε τι ακριβώς έγινε εκεί, που δεν έχει μεγάλη σημασία τώρα. Τα παιδιά φύγανε. Αλλά κυρίως θα εντοπιστούν οι αδυναμίες και με κοινή συνένεση, διακομματική συνένεση, θα βρούμε λύση για τον ελληνικό σιδηρόδρομο. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα πάλι? Όχι φταίς εσύ, όχι φταίς εσύ, εγώ έκανα αυτό, σου παρέδωσα αυτή τη σύμβαση. Αυτά δεν είναι καλά σημάδια. Και εντάξει, αυτά με τους δρόμους τώρα και με τα καψίματα, εντάξει. Συγγνώμη, πόσες υπάρχει άλλη χώρα στον κόσμο που να καταλαμβάνεται το κέντρο της κάθε 3 και λίγο? Και αφού αυτές, εγώ δεν λέω να μην γίνονται διαδηλώσεις,
Όποιος θέλει να πει κάτι, ελευθερία έχουμε να το κάνει. Αλλά αφού αυτό είναι ένα μέσο που υποτίθεται φέρνει αποτέλεσμα, γιατί συμβαίνουν όλα αυτά? Δεν καταλαβαίνουν αυτοί ότι όλα αυτά είναι αδιέξοδα? Ή όλα γίνονται για την καρέκλα πάλι, για την εξουσία? Φύγε εσύ να κάτσω εγώ. Λοιπόν, εδώ ξέρετε τι φοβάμαι? Ότι κάποια στιγμή ακόμα και σε μια εθνική συμφορά, και αυτή η εθνική ήταν, αλλά εννοώ μια άλλη συμφορά, ότι κάποιοι θα καιροφυλακτούν και να πάρουν την καρέκλα, κάποιοι να πάρουν και την εξουσία με άλλον τρόπο που λένε ότι θα... Γι' αυτό πραγματικά δεν ξέρω, οι πολίτες πρέπει να δημιουργήσουν την ελπίδα. Άμα περιμένουμε να έρθει η ελπίδα από τον ουρανό ή από αυτούς, δεν νομίζω να... Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Είπαμε που δεν έχουμε να πούμε ευχάριστα πράγματα. Έτσι είναι τα πράγματα. Άμα δεν υπάρχουν αντικειμενικά ευχάριστα, δεν μπορούμε να τα δημιουργήσουμε. Λοιπόν, καληνύχτα και να έχετε μια καλή Κυριακή. Καληνύχτα.